Γεια σας και καλώς ήρθατε σε αυτή τη βιντεοδιάλεξη. Είμαι η Ελένη και εργάζομαι στο Σύνδεσμο Μελών Γυναικείων Σωματείων Ηρακλείου και Νομού Ηρακλείου. Βρίσκομαι εδώ για να σας μιλήσω για το ευρωπαϊκό έργο Up and Up. Το έργο Up and Up, αναβαθμίζοντας τις ικανότητες των εκπαιδευτικών και των δασκάλων αναφορικά με την έμφυλη βία και την αύξηση ευαισθητοποίησης των νέων κατά της βίας, είναι ένα τριετές ευρωπαϊκό έργο το οποίο χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Erasmus+. Το έργο υλοποιείται χάρη στην κοινή εργασία 8 εταίρων από 6 διαφορετικές ευρωπαϊκές χώρες, οι οποίοι είναι Τέλεφωνο Ρώσα από την Ιταλία, Μπρόντεν Τωρίνο από την Ιταλία, Σύνδεσμος Μελών Γυναικείων Σωματείων Ηρακλείου και Νομού Ηρακλείου από την Ελλάδα, Ίνκομα από την Ισπανία, Φίλοι από τη Ρουμανία, ECQ από τη Βουλγαρία και ESCOM από το Βέλγιο. Ο σκοπός του ευρωπαϊκού έργου Up and Up είναι η αναβάθμιση των ικανοτήτων των εκπαιδευτικών και των δασκάλων αναφορικά με τα έμφυλα στερεότυπα, παράλληλα με την αύξηση ευαισθητοποίησης των νέων και την καταπολέμηση έμφυλης βίας. Είστε εκπαιδευτικός, δάσκαλος ή απλά κάποιος που ενδιαφέρεται για το θέμα της έμφυλης βίας και των έμφυλων στερεοτύπων? Εάν ναι, αυτό είναι το κατάλληλο μέρος για εσάς. Μπορείτε να δείτε τα αποτελέσματα του ευρωπαϊκού μας έργου, αλλά και οποιασδήποτε άλλες πληροφορίες στη διαδραστική μας ιστοσελίδα. Αν είστε περίεργοι και θέλετε να μάθετε πώς να αναγνωρίζετε τα έμφυλα στερεότυπα μεταξύ των νέων, αλλά και να οργανώνετε εκπαιδεύσεις ή παρεμβάσεις με στόχο την αναγνώριση των έμφυλων στερεοτύπων και την πρόληψη έμφυλης βίας, τότε μπορεί να σας ενδιαφέρει το πρώτο παραδοτέο του ευρωπαϊκού έργου Up and Up, το εγχειρίδιο με τίτλο «Ανάλυση των στερεοτύπων και καλές πρακτικές για την κατάρριψή τους». Θέλετε να μάθετε πώς τα καταφέραμε? Ολόκληρο το εταιρικό σχήμα χρησιμοποίησε ένα κοινό πλαίσιο για να διεξάγει την έρευνα αναφορικά με τα έμφυλα στερεότυπα που κρατούν μεταξύ των νέων αλλά και των δασκάλων τους. Τόσο οι μαθητές όσο και οι εκπαιδευτικοί έπρεπε να απαντήσουν στα λεγόμενα ερωτηματολόγια καθρέφτη για να εντοπιστούν οι ελλείψεις ή η παρουσία έμφυλων στερεοτύπων. Το γενικό αποτέλεσμα ήταν ένα ολοκληρωμένο εγχειρίδιο για κάθε συμμετέχουσα χώρα που περιγράφει τη μεθοδολογία, τα αποτελέσματα αλλά και μία σειρά από βίντεο. Στην Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα από το Σύνδεσμο Μελών Γυναικείων Σωματείων Ηρακλείου και Νομού Ηρακλείου, πραγματοποιήθηκαν στην Κρήτη, στους νομούς Ηρακλείου και Ρεθύμνου, παρεμβάσεις στα σχολεία, καθώς επίσης και συμπλήρωση των ερωτηματολογίων από τις ομάδες στόχου, δηλαδή τους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς. Η συμπλήρωση των ερωτηματολογίων από τους συμμετέχοντες έγινε μέσω της φόρμας Google Form λόγω των συνθηκών του κορονοϊού. Ακόμη, οι εκπαιδεύσεις του εκπαιδευτικούς πραγματοποιήθηκαν διαδικτυακά μέσω της πλατφόρμας Zoom. Μετά τη λήξη των μέτρων του κορονοϊού και έπειτα από την αντίστοιχη έγκριση του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής, το οποίο είναι επιτελικός φορέας που υποστηρίζει το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων σε θέματα πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, πραγματοποιήθηκε μια σειρά παρεμβάσεων διαζώσης σε μαθητές των τάξεων της 1ης, 2ης και 3ης Λυκείου. Αξίζει να αναφερθεί ότι όλοι οι συμμετέχοντες εξέφρασαν την ικανοποίησή τους από τις παρεμβάσεις, ενώ ειδικά για τους μαθητές η ανατροφοδότηση που παρήχαν ήταν ιδιαίτερα σημαντική, καθώς δήλωναν τόσο σε εμάς όσο και στους εκπαιδευτικούς στα σχολεία τους ότι βοηθήθηκαν σε αλλαγή του τρόπου σκέψης τους, αλλά και στην αναγνώριση συμπεριφορών που μπορεί να τους προβληματίζουν, γνωρίζοντας πλέον καλύτερα και κατάλληλα με ποιο τρόπο μπορούν να αντιμετωπίσουν τέτοιες ή άλλες παρόμοιες συμπεριφορές οι οποίες ενέχουν οποιαδήποτε μορφή βίας. Τέλος, έως και σήμερα δεχόμαστε αιτήματα ελοποίησης των παρεμβάσεων αυτών από εκπαιδευτικούς και διευθύνσεις των σχολείων σε κατατόπους περιοχές. Επιπλέον, έγιναν 2 συνεντεύξεις με εκπαιδευτικούς και ψυχολόγους, οι οποίοι συμμετείχαν στο πρόγραμμα αλλά και στις παρεμβάσεις, αναφέροντας και οι ίδιοι την εμπειρία τους από αυτό. Γνωρίζετε ότι 1 στις 3 γυναίκες σε όλο τον κόσμο έχει βιώσει βία? Γνωρίζετε επίσης ότι οι γυναίκες και τα κορίτσια υποφέρουν περισσότερο κατά τη διάρκεια των βίων συγκρούσεων λόγω της ανισότητας και των διακρίσεων? Ακόμη, γνωρίζετε ότι κινδυνεύουν περισσότερο από σεξουαλική βία, εκμετάλλευση και εμπορία κατά τη διάρκεια του πολέμου? Εάν έχουμε την προσοχή σας και φυσικά αν θέλετε να μάθετε περισσότερα σχετικά με τον τρόπο αναγνώρισης των έμφυλων στερεοτύπων αλλά και την πρόληψη της έμφυλης βίας σε εκπαιδευτικό περιβάλλον και πλαίσιο, αλλά και γενικότερα, τότε θα πρέπει να ελέγξετε το εξειδικευμένο σεμινάριό μας που είναι αποκλειστικά αφιερωμένο σε αυτό. Το εταιρικό σχήμα του ευρωπαϊκού έργου Up and Up έχει αναπτύξει ένα εκπαιδευτικό υλικό αναφορικά με την έμφυλη βία για εκπαιδευτικούς, το οποίο αποτελείται από 4 μέρη, κάθε ένα από τα οποία περιλαμβάνει συγκεκριμένες και αρκετές βιντεοδιαλέξεις επικεντρωμένες στα ακόλουθα κεντρικά θέματα. Στο πρώτο μέρος, αναγνωρίζοντας και αναλύοντας τα έμφυλα στερεότυπα στο εκπαιδευτικό πλαίσιο και περιβάλλον. Ολοκληρώνοντας αυτό το μέρος, θα γνωρίζετε περισσότερα αναφορικά με το τι είναι τα έμφυλα στερεότυπα, αλλά και το πώς μπορείτε να τα αναγνωρίζετε. Στο δεύτερο μέρος, έχουμε μία σειρά από βίντεο, τα οποία αναφέρονται στο νομικό πλαίσιο.
Ολοκληρώνοντας αυτό το μέρος, θα μπορέσετε να γνωρίζετε περισσότερα αναφορικά με το νομικό πλαίσιο, ποιο είναι, τι νόμοι υπάρχουν, ποιες πολιτικές υπάρχουν για την καταπολέμηση της έμφυλης βίας σε ευρωπαϊκό, αλλά και σε εθνικό επίπεδο για την Ελλάδα. Στο τρίτο μέρος είναι οι πτυχές της ψυχολογικής βίας, οι ψυχολογικές πτυχές της έμφυλης βίας, και σε αυτό το μέρος υπάρχουν μια σειρά από βίντεο στην οποία παρουσιάζονται θεματικές πληροφορίες για την έμφυλη βία, καθώς επίσης και το πώς να την αναγνωρίσετε, να την εντοπίσετε, αλλά και να την αντιμετωπίσετε σε εκπαιδευτικά περιβάλλοντα. Τέλος, στο τέταρτο μέρος υπάρχει μαρτυρία της βίας. Μέσα σε αυτό το μέρος θα βρείτε συνεντεύξεις με ειδικούς, οι οποίοι μοιράζονται την εμπειρία τους αναφορικά με το πώς να αναγνωρίσετε, να προλαμβάνετε και να αντιμετωπίζετε την έμφυλη βία. Εδώ μπορείτε να δείτε τη συνέντευξη της Δ. Παλαμούτου Σοφίας, ψυχολόγου, ψυχοθεραπεύτριας, επόπτριας και καθηγήτριας ψυχολογίας. Σας ακούγεται ενδιαφέρον? Δεν είναι μόνο αυτό. Έχουμε επίσης αναπτύξει ένα διαδραστικό quiz, το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να ελέγξετε τις γνώσεις σας, αφού παρακολουθήσετε τις ενδιαφέρουσες βιντεοδιαλέξεις. Τέλος, αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτό το ενδιαφέρον ευρωπαϊκό έργο, μπορείτε να ακολουθήσετε την ιστοσελίδα μας και φυσικά μην διστάσετε να επικοινωνήσετε με έναν από τους εταίρους του έργου για οποιαδήποτε άλλη διευκρίνηση, πληροφορία ή οτιδήποτε άλλο θεωρείτε ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε σε εσάς. Σας ευχαριστούμε και παραμένουμε στη διάθεσή σας.